Άντε κατέβα εδώ με αυτή την ανηφόρα να έχει χιόνι, Απογόρευση. Πατάμε για να βάλουμε τετρακίνηση, κάτω έχει πάγο. Είναι πάγος, Δεν πας ο πρώτος λίγο πιο μπροστά να μας πει? Παιδιά, απλά λίγη απόσταση.
κοίτα, εκεί στις ροδιές έχει γίνει νερό, κατάλαβες, οπότε... Αργά, έτσι, όχι χαλαρά που λένε. Βγήκαμε, Θωμά, την προηγούμενη φορά. Θανάση, που βλέπεις, είχαμε κάνει ένα κύκλο πιο πάνω από ένα χωματόδρομο και βγήκαμε από εδώ. Μου απέναντι δεξιά κάνει ένα κύκλο και έρχεται και βγαίνει, καταλήγει εδώ τελικά. Και φρενάρισμα λίγο μπρος. Φρενάρισμα. Φρένα στην κατηφόρα, 4 low και με την ταχύτητά σου μόνο. Και αν μπορείς, οι δύο ρόδες να πατάνε στο στεγνό. Θα δεις δεξιά αριστερά, έχει κομμάτι του δρόμου που δεν έχει πάγο. Εγώ εδώ και ώρα αυτό εκμεταλλεύομαι. Το κομμάτι εκείνο. Και αυτό το λέω. Αυτό είναι ένα κακό του αυτόματου τώρα, το ξέρεις, δεν έχει βάρος, επιταχύνει από μόνο του. Το είναι το δικό σου. Ναι, ναι. Κατέβαινα κάτι με το που είχαμε πάει, τέλος πάντων, μια εκδρομή με το Σακάμ. Μην πατάς φρένο, μου λέει. Έτσι του λέω, δεν θυμάσαι ότι το δικό μου είναι αυτόματο. Αν το αφήσω, αυτό θα πηγαίνει, του λέω. Και αυτό το κακό, όταν αφήσεις το πόδι από τον γκάζι, δεν κόβει. Στη μαλακία έχει αυτό αυτόματο. Ο δρόμος είσαι, οκ. Καλό είναι ότι έχει πατηθεί, μωρέ, και εντάξει, το έχει σπάσει λίγο, κατάλαβες, δεν γυαλί.
όσο ανεβαίνει αρχίζει και... Μάλλον πάω πιο αργά από εσάς και έχω μείνει λίγο πίσω, Στην εκκλησία. Εδώ πάντως είναι τελείως πάγος, Στο κατέβασμα με ένα μέτρο μαζί. Τέβεις ρε φίλε. Πού είστε ρε, σταματήσατε, σας έδωσα. Αλλού πάει ο ένας, αλλού πάει ο άλλος, τι κάνουμε τώρα? Και ενδιαφέρον. Παιδιά είναι πολύ καλά, ανεβείτε. Ελευθερία κάτω σκούπα. Στο drone τραβάει κάτι. Θωμά, αριστερά μας βλέπετε ένα χωματόδρομο, ακριβώς αριστερά μας. Είναι ο χωματόδρομος που είχαμε πάρει την προηγούμενη φορά, μήπως? Ναι, λέει μάλλον αυτός είναι. Πάμε, μην πάρουμε τον ίδιο, πάμε από εδώ. Να δω αν κατέβουνε πως θα ανέβει το Duster μετά επάνω. Εγώ πάντως πιστεύω ότι και να έχουν, αν δεν βάλουν αλυσίδα δεν ανεβαίνουν εκεί πάνω. Εκείνο το βαρύ που είναι τα δυο βαριά, το Cherokee και το άλλο, φίλε, καλύτερα που δεν πήγαμε παρέα, γιατί δεν θα ήθελα να συμμεριστώ την κατάσταση. Εδώ είμαστε εντάξει, πάμε, ναι.
Εδώ ναι, μια χαρά είναι, δεν έχει πάγο, είναι λίγο παγωμένο χιονάκι από ό,τι βλέπω. Εδώ είναι ωραία, είναι και πολύ ωραία από εδώ. Ελπίζω ο Άλκης να έχει βάλει τον drone γιατί θα πέσει γαμίση μετά και πρόστιμο. Βάλα αλυσίδες πάντως. Μας μείνει λίγο πίσω να σε βγάζουμε φωτογραφίες. Ποιο δεν βγαίνει από εκεί. Έχετε το νου σας να μπορούμε και να γυρίσουμε εσείς μπροστινή εκεί πέρα κάπου άμα κολλήσουμε. Περίμενε, δηλαδή πρέπει και να γυρίσουμε. Άμα ξέρεις που πάει η φιλαράκι όχι, αλλά δεν νομίζω. Ωραίος, πάμε, ωραίος. Πώς και δεν ξέρω που πάμε. Μάλλον εγώ έχω κρατήσει και το Θανάση λίγο πίσω γιατί δεν πάω σφαίρα, οπότε περιμένετε εσείς μπροστινή. Έλα, σας είδα από πίσω είναι, εντάξει. Κάθε ένας πρέπει να βλέπει τον πισινό του. Να βλέπω το δικό σου πισινό, όμως δεν το βλέπω, αυτό το θέμα. Θα είχε πλάκα ο μπροστινός να βλέπει τον πισινό του τελευταίο, οπότε πηγαίνουμε γύρω-γύρω. Να οργανωθούμε, παιδιά. Ωραία, τράβα και καμιά φωτογραφία σαν θέα περιβάλλον. Αν μπορείς να βρεις την απουδιώτης από εδώ πάνω, την τραβήξεις, θα είναι ωραία. Εγώ να ξέρετε πάντως ότι τραβάω βίντεο, ελπίζω. Θα είναι να μας κατεβάσει μετά τη στροφή ο δρόμος, εκεί θα είναι τα γέλια. Όπως είμαστε θα το ξανανεύουμε αυτό. Η κατεύθυνση προς τα εκεί. Από ό,τι βλέπω, αυτός είναι ένας κυκλικός που ξαναβγάζει στο ίδιο σημείο. Αυτό έτσι όπως πάμε, πάει από εδώ πέρα λίγο πιο μπροστά δεξιά και κάνει μια πολύ μεγάλη γύρα προφανώς από αυτό το βουνό που έχουμε, το λόφο που έχουμε δεξιά μας και ξαναβγάζει στο ίδιο σημείο. Δεν μας πειράζει αυτό. Ίσα ίσα μια χαρά είναι, αρκεί να πηγαίνει. Και στο ίδιο σημείο τι εννοείς, στο εκκλησάκι ή κάτω? Όχι. Πριν την Αμπουδιώτισσα βγάζει. Εκεί που μπήκαμε δηλαδή ρε παιδί μου. Εκεί που μπήκαμε βγάζει. Μάλλον βγάζει σε ένα σημείο όπως βλέπω που ξαναγυρνάει από τον δρόμο που ανεβήκαμε από την Αμπουδιώτισσα προς τα κάτω. Συγγνώμη λίγο. Έλα. Μπορεί με αυτό που είπες. Λέω μάλλον κάνει μια γύρα και βγάζει στην ευθεία που ανεβήκαμε από Αμπουδιώτισσα. Κάπως έτσι βλέπω εδώ. Βγάζει εκείνο το κομμάτι με το πάγο. Όχι, όχι, βγάζει εκεί που ανεβήκαμε. Ένα κομμάτι που ανεβήκαμε πρέπει να είναι αυτό.
εννοείται. Προς το παρόν πάντως, εντάξει, το βλέπω. Το δάσος πάντα είναι διαφορετικό, άμα δεν έχει άσφαλτο από κάτω. Από κάτω είναι πολύ δύσκολο να έχει πάγο, δεν είναι εύκολο. Απλώς να ξέρετε, εγώ πάω πολύ συντηρητικά, έτσι. Συντηρητικά, φίλε, δεν περνάμε τα 80 χιλιόμετρα. Έτσι, σούζα. Θανάση, όλα καλά, γιατί σε έχασα από πίσω μου. Όλα καλά. Εσείς οι μπροστινοί, να περιμένετε και εμάς τους πισινούς. Μα που είναι ίσχυμα λίγο. Φτάσαμε πάνω. Πιο κάτω δείχνει διακλάδωση δεξιά που μάλλον βγαίνει εκεί που έλεγες και αριστερά κάποια. Μπορείς να δεις, ή εσύ ή κάποιος άλλος που πάει αριστερά. Περιμένετε να δω, να ρίξω μια ματιά εδώ πέρα που έχει χώμα. Περίμενε όλο το. Και εγώ να βρω ένα ίσκιωμα και σταματάω. Κοίτα, δείχνει ότι είναι χωματόδρομος που ανεβαίνει πάνω στο βουνό και μετά πάει πάλι πάνω στο βουνό. Προς ένα Άγιο Παντελεήμονα λέει εδώ πέρα, αλλά δείχνει πολύ κροκάλα, δηλαδή ξεφεύγει το πράσινο, κατάλαβες τι εννοώ. Εννοείς Ελευθέρη? Ναι, ότι όπως πάμε αυτό που λες μπροστά δεξιά, άμα την πας είναι ένας χωματόδρομος που ανεβαίνει πάνω βουνό, κορφή, δηλαδή κροκάλα προφανώς. Ενώ αν το πάρουμε αριστερά θα βρούμε άλλη μία διχάλα, ας το πούμε έτσι, που κάνει μια, μάλλον όχι διχάλα, κάνει μια μεγάλη στροφή δεξιά, σχεδόν 360 μοίρες, που κατεβαίνει εκεί που ανεβήκαμε. 80 μοίρες να πεις, διορθώνω, γιατί μου αρέσει να κάνω τον έξυπνο. Οπότε κατεβαίνει αριστερά και βγαίνει στην άσφαλτο. Αριστερά και πάλι αριστερά δηλαδή. Κάπως έτσι το βλέπω εγώ στο Google εδώ πέρα. Εκεί που λέμε στη διακλάδωση αυτή δεξιά, άμα πάμε τώρα και ακολουθήσουμε τον δρόμο αυτό και ανεβαίνει, κάνει, κλάνει, δείχνει και βγαίνει, αλλά έχει διαδρομή μεγάλη, έχει πράγμα. Κάτι παραπάνω από τη μέση δείχνει να έχουμε κάνει. Με τι μου είπες? Λέω, δείχνει να έχουμε κάνει κάτι παραπάνω από η μισή διαδρομή αυτή, την κυκλική που λέω, ας πούμε. Αριστερά και αριστερά θες να πεις. Αν πάμε αριστερά και αριστερά,
δείχνει ότι βγαίνει στο δρόμο της ΣΕΤΑς πιο κάτω, παιδί μου, λίγο πιο κάτω, προς τα κάτω, εν πάση περιπτώσει, κάτι. Άμα κάνουμε αριστερά και ευθεία εννοείς, δείχνει να κατεβαίνει προς τα κάτω. Ας πούμε, ναι, κάπου ένας χωματόδρομος που λέει προς τη ΣΕΤΑ. Αλλά είναι μεγάλη απόσταση, δεν ξέρω αν θέλουμε να το διακινδυνεύσουμε αυτό. Ή αν κάνουμε αριστερά και ξανά, άμα δεις πιο κάτω, έχει μια μεγάλη αριστερή στροφή, όχι 80 μοίρες, σχεδόν 360 είναι, ας πούμε. Δηλαδή σχεδόν σαν επιτόπου δείχνει και ξανακατεβαίνει από την Αμπουδιώτισσα πάνω κάτω εκεί που ανεβήκαμε. Είναι δεξιά μας αυτή τη στιγμή, δεν είναι αριστερά μας. Σωστά, γι' αυτό σου λέω αριστερά και αριστερά θα ξαναβγούμε προς τα εκεί. Το βλέπω χωρίς να είμαι σίγουρος βέβαια, έτσι. Νομίζω ότι αριστερά και αριστερά πρέπει να μας βγάζει στον δρόμο Αμπουδιώτισσα ΣΕΤΑς, αν το κατάλαβα καλά αυτό που βλέπω. Ναι, κάτι τέτοιο, αλλά είναι μεγάλη η διαδρομή, δεν ξέρω τι έχει, να σου πω την αλήθεια. Τώρα τη βλέπω και εγώ από το Google, έτσι. Βλέπω μεγάλη, εδώ, και αν θες να σταματήσω, έλα να το δούμε παρέα. Τι άλλο, φτάσω στη διακλάδωση και σταματήσω. Όπου μπορείς, άρα ξεκινά να σταματήσουμε να το δούμε. Όλη βενζίνη, και επειδή δεν κάναμε και τίποτα άλλο, εγώ είμαι της άποψης να κάνουμε αυτό, και ας είναι μεγάλος ο χωματόδρομος, δεν με πειράζει, αρκεί να συμφωνείτε όλοι. Περάσει μετά ο Λευτέρης μπροστά, να βγάλω αυτόν βίντεο. Και μετά ο Αντρέας. Εντάξει, μωρέ, έλα πηγαίνετε και χάμω τώρα, θέλετε και βίντεο. Βγάζω εγώ, βγάζω τους κόλλους σας.
τον drone να το σηκώσει το τελευταίο αυτό κομμάτι. Δεν κατάλαβα τι είπατε, γιατί σταματάτε. Είστε σταματημένοι. Τίποτα με τον drone από πάνω στα follow, γιατί μετά δεν θα μου βγήκαμε άσφαλτο πιο κάτω. Πρέπει να το σηκώσω να κάνουμε μια λήψη εδώ σταματημένοι και να προχωράμε λίγο. Δεν μπορεί να μας ακολουθήσει τώρα, το φοβάμαι. Follow, απλά το φοβάμαι λόγω του σημείου. Δηλαδή. Είμαι κι εγώ από κάτω και να έρχομαι από πίσω με τα πόδια. Απλάνο και μην τον ακούς. Θέλει να στο καταρρύψει, να στο πετάξει. Να το σηκώσω, περίμενε. Πώς η ταβέρνα περιμένει να μας τραβήξει τον drone. Να το σηκώσουμε να πάρουμε αμφιθεατρικά το τραπέζι. Να κάνει κύκλο πάνω από τα κοψίδια εκεί πέρα. Μετά βλέπω έχει γερό ανήφορο, Βγάλ' τον εσύ Λευτέρη και θα ξεκινήσω μετά εγώ. Κοντά λέω για λήψη. Να έρθω δηλαδή. Δεν ξέρω, δεν κατάλαβα τι. Κοντά. Το έχει να σταματήσει ο Λευτέρης εκεί. Τίποτα. Έχει να σταματήσει ο Λευτέρης και να ξεκινήσει κανονικά. Χιόνι είναι κάτω, δεν είναι πατημένο χιόνι εκεί. Μια φωτογραφία και εσύ Θανάση αν θέλεις. Από εδώ, Πάντως πιο πάνω μπροστά δείχνει να έχει κάποιες διακλαδώσεις που προφανώς εκεί θα μπορούσαμε να γυρίσουμε κιόλας. Λέω εγώ τώρα. Ποια είναι? Τι μισή μιλάω τώρα. Ιερέα ραδιοφωνίας μπροστά μου, μεγάλη. Θα βάλουμε κανένα στόπερ, εδώ ο Λευτέρης. Πάμε ανεβάσουμε κι εμείς μία εκεί πάνω. Πύργο, αυτές τις αντιρρίδες που βλέπεις δεξιά-αριστερά, τα στερματόσχηνά μου δηλαδή που τον στηρίζανε, τα είχα μονώσει και από τη μια μεριά και από την άλλη με
προς Ελλάδος μονοπίτης και τα είχα κάνει σλόπερ, τα είχα κάνει κεραίες. Διακλάδωση μόλις την πέρασα. Καλά, όσο πάει καλά πάμε λίγο και μετά γυρίζουμε. Έτσι όσο είναι χωματάκι ωραίο, μια χαρά είναι. Μια χαρά. Συγχαίρω με την κροκάλα, δεν είναι κάτι που μόνο εσένα δεν σ' αρέσει. Καμιά διάθεση να σκίσω κανένα λάστιχο. Περιττή ταλαιπωρία ρε παιδί, περιττή ταλαιπωρία. Εντάξει, πρέπει να το περάσει για να πας κάπου, το καταλαβαίνω, αλλά να πας... Φρικτή η πέτρα, εγώ δεν τη γουστάρω καθόλου. Και γενικά είναι και μεγάλη βάσανο για το αυτοκίνητο. Μια μικρή διακλάδωση αυτή, εννοείς ή πιο κάτω? Έχει διάφορες διακλαδώσεις. Στεράτο δεν λίγο, αν είναι διακλάδωση αυτό. Αυτό βλέπω, εδώ τελειώνει κάπου λέει, αλλά... Εδώ. Βλέπω, μάλλον δεν έχει και σήμα. Τελειώσατε εσείς? Δεν είμαι μόνος που είναι.
Άντε ροβολά μου. Αμήν. Πατήσαμε το χιόνι και το λιώσαμε, ρε γάμο. Έως να φτιαρίζει χιόνι, να το σέρβει να το ξανανοίξει μέσα. Κλαδί και σβήνω τα ίχνη πίσω. Πώς φαίνονται αυτοί που διαβάζαν τους μικρούς εξερευνητές. Μέχρι να δείτε τον από πίσω σας. Κάτω έχει πάλι μια διακλάδωση. Στην άλλη που πάμε αριστερά ή ευθεία. Μισό λεπτό να σας στάσω για να δω, γιατί μου κλείσει το κινητό. Από ό,τι βλέπω, αν το πάρουμε όλο ευθεία, βγαίνει σε ένα δρόμο αριστερά της Σέτας που λέει Forest View House Σέτα, κάτι τέτοιο. Αριστερά και πιο κάτω έχει ένα ύψιλο. Ευθεία, όλο μπροστά ευθεία, αν το πάρουμε, βγάζει σε ένα ξενώνα που λέει Forest View. Νομίζω τον είδαμε στην άσφαλτο αυτόν. Πρέπει να βγάζει από πίσω του λογικά. Και μετά προς Σέτα. Αριστερά μου μια διακλάδωση, να δω που πάει αριστερά μου.
είναι άσφαλτο. Ποιο από τι θέλετε να πάρουμε? Πιο πάνω από τη σέτα βγαίνει, αλλά είναι τον βλέπω λίγο στενό. Μήπως είναι μικρός. Εγώ θα έλεγα ότι ο ευθεία μας είναι πιο μεγάλος χωματόδρομος. Κατάλαβες τι εννοώ? Δεν έχω πρόβλημα. Δεν ακούγεσαι καλά, ακούγεσαι απομακρυσμένα. Μακριά σου γι' αυτό. Έτσι, τώρα ήρθες πιο κοντά. Μας φέρνει πιο κοντά γενικά. Το αχαλίνο το σέψε. Μέτρα, 987 μέτρα υψόμετρο, Και πάνω από τα 1000 εκεί που είχαμε πάει. Είναι ωραίο μέρος για φωτογραφίες, βλέπω, με την πιτσούλα και τέτοια, πολύ ωραία.
μισό λεπτό για να βγάλω τα αργά, γιατί δεν έχει νόημα εδώ να τα έχω. Δεν έχει και ανηφόρες. Πάμε. Διακλάδωση που η δεξιά είναι τυφλή και μετά έχει πιο κάτω άλλη μια διακλάδωση που πάει αριστερά και δεξιά. Εδώ βλέπω όλες τις ΣΕΤΑ βγάζουνε. Ευθεία πάντως όπως πάμε μας βγάζει μέσα στη ΣΕΤΑ, έτσι τουλάχιστον δείχνει εδώ. Ευθεία από το δεξί το τυφλό έχει μια διακλάδωση πάλι πίσω αριστερά μας που κατεβαίνει, ας πούμε, και μια μπροστά δεξιά. Βλέπεις κάτι από εκεί, να σταματήσω να το δω? Όταν φτάσω διακλάδωση θα σταματήσω. Μπροστά αν φύγουμε, εγώ πιστεύω ότι θα μας βγάλει κατευθείαν στη ΣΕΤΑ, μπροστά. Δηλαδή όπως πηγαίνουμε το δεξί κομμάτι, πώς να το πω, δεν ξέρω, δεν βλέπω τώρα. Εγώ καταλαβαίνω προς τα δεξιά έτσι όπως πάει ο δρόμος. Η μία διακλάδωση δείχνει να ανεβαίνει προς τα πάνω μετά. Λευτέρη δεξιά, εμένα μου δείχνει ότι ο δρόμος μικραίνει και γίνεται πολύ δευτερεύον, δεν ξέρω από εκεί. Αριστερά, άμα πάμε, δείχνει ότι μετά από λίγο διακλαδώνει και πάει δεξιά και αριστερά πάλι. Σωστά. Και αυτοί και οι δύο βγάζουν στη ΣΕΤΑ. Είτε τον ένα περνάει μέσα από ένα δασάκι, είτε τον άλλον που βγάζει πάλι μέσα στη ΣΕΤΑ. Ευθεία ρε, όπως πήγαινες ρε. Αυτό δεν έλεγες ότι είναι... Κάτσε γιατί με μπερδεύει λίγο γάμο. Τι. Έλα σε μένα. Το πιο μεγάλο πρέπει να πάμε, ευθεία. Πρέπει να έχει και ένα κτίσμα εδώ μπροστά. Το κτίσμα θα το έχουμε αριστερά μας. Ναι, ευθεία δηλαδή, προς τα κάτω. Βρε, τώρα το έχεις δεξιά σου το κτίσμα από εκεί. Αυτός είναι ο μικρός που έλεγες. Αυτός είναι ο μικρός. Μπροστά μας είναι ο μεγάλος. Τι θες να κάνω, να γυρίσω πάμε από την άλλη μεριά, αυτό θες να μου πεις? Εγώ αυτό καταλαβαίνω. Ότι αν φύγουμε σε αυτόν που βλέπεις ότι πάει προς τα δεξιά μας, θα το πούμε έτσι, ευθεία είναι μεγαλύτερος και βγάζει στη ΣΕΤΑ. Αυτός είναι ο πιο μικρός που είπες. Κοντινός. Ωραία, γυρίζω να πάμε στον άλλον δηλαδή. Αυτό θεωρώ εγώ. Μην κατεβείτε. Πιο μπροστά για να μπορούμε να βγούμε πίσω σας.
έχει ανέβει ο Μίχλε, δεν τραβάς καμία. Για να φάμε ρε, στο πυργάκι μέσα. Αστέρι αριστερά από όπου πήγε ο πρώτος. Και τα δύο στο ίδιο σημείο βγάζουν. Δηλαδή αριστερά όπως πήγε περνάει μέσα από δάσος, ο άλλος πάει από την κορυφή της Σέτας, να το πω έτσι. Α, όχι, ο άλλος μάλλον πήγαινε πάνω από την κορυφή του δάσους. Αυτός βγάζει, είναι ένας μικρός δρόμος και πρέπει να βγάζει σε άσφαλτο. Έτσι καταλαβαίνω εγώ.Ήκαμε τώρα που βγει. Α, όχι. Όχι, καλά είμαστε, εντάξει, γιατί ξαναμέτρησε στο GPS, έβλεπε κουκουρούκου μανταλάκια. Ωραία, όλα αυτά καλά είναι, αλλά τετρακίνηση πότε θα βάλουμε? Δεν έχεις βάλει τετρακίνηση, έτσι? Εγώ είχα βάλει είχα κλειδώσει. Εμένα είναι μόνιμα τετρακίνητο, απλά δεν είναι 50-50. Το είχα βάλει το 50-50 και εκεί στις ανηφόρες είχα βάλει και τα αργά για σιγουριά. Όχι. Ισοκίνητος ήσουν. Δεν είχες βάλει τετρακίνηση. Αν θεωρείς το 50, πόσο είναι, περίπου να θυμηθώ, 57-43 ή 53-47. Είναι 51,2 με το αντίστοιχο από την άλλη μεριά. Ξύπνα ρε βλάχο, ξύπνα! Κουπώνω τετρακινήσεις και τέτοια, Θανάση, σε κουπώνω.
τι θέλετε. Τώρα πιάσαμε ασφάλτο. Θανάση, άσε με λίγο να πάω μπροστά, μήπως χρειαστεί να κάνω κάνα μπρος πίσω για να βγει. Θανάση, δώσε μου λίγο χώρο, μην έρθεις από πίσω, μήπως να κάνω προς πίσω. Θανάση, μην τον αφήσεις. Εντάξει, βγήκε. Κάτι ήξερε αυτός που άφησε αυτό το κομμάτι στο δρόμο, Εγώ σκεφτόμουν κι εγώ τώρα. Πάρκινγκ έχει, όχι για πάρκινγκ το αυτοκίνητό του, ναι. Ανέβουμε πάλι πάνω για να βρούμε και λίγο μιχλή. Περίμενε. Στρίψη τώρα, για πες μας που δεν σε βλέπουμε και δεν ξέρουμε. Όλο ευθείας, διασταύρωση είμαστε. Πήσαμε. Στο κεντρικό, οκ. Στο ίδιο μαγαζί ή στο άλλο εδώ πέρα στην αρχή? Όχι, ρε, στο άλλο που είπατε και ότι είναι και καλό και φτηνό και έχουν να παρκάρουμε. Εδώ γίνεται χαμός. Ζητάω κάνια εδώ. Πάμε εδώ δεξιά. Θα καθίστε εσείς, καθίστε, εμείς θα πάμε στο άλλο. Τσέτα δηλαδή. Τσέτα πάμε. Πάμε σε εκείνο το μαγαζί που είχαμε φάει την προηγούμενη φορά. Σιγουράκι, φτηνό, καταπληκτικό φαγητό και ποσότητα. Ωραία.